Γεια σας! Τι κάνετε? Εμείς καλά είμαστε. Έχει ανέβει λίγο η θερμοκρασία, είμαστε περίπου στους 2 βαθμούς. Έριξε και βροχούλα, οπότε το χιονάκι έχει περιοριστεί. Σήμερα θα σας δείξω τι ψωνίσαμε. Έχουμε σούπερ μάρκετ haul, θα σας δείξω τι πήραμε από το σούπερ μάρκετ. Θα σας δείξω και λιγάκι που πήγαμε, μερικά στιγμιότυπα που πήγαμε σε μια αγορά στο κέντρο του Γκέτεμποργκ. Λιγάκι έτσι να πάρετε μια ιδέα. Και να μιλήσουμε κιόλας λιγάκι, γιατί όχι. Για να δούμε λιγάκι τι ψωνίσαμε. Εδώ βλέπετε και τους κουραμπιέδες που είναι στολισμένοι εκεί πέρα. Από όλους τους κουραμπιέδες έχει μείνει αυτό. Χιχι. Το συμπολογάμε αρκετά. Λοιπόν, ξεκινήσουμε τώρα. Εδώ έχουμε 1,5 λίτρο γάλα, χωρίς λακτόζη. Ταχινάκι. Ταχίνι, το παίρνω, μου αρέσει πάρα πολύ και συν της άλλης μου δίνει πάρα πολύ ενέργεια. Ό,τι πρέπει για αυτούς που δεν είναι του καφέ, ας πούμε, το πρωί. Ταχίνι και μέλι σε μια φρυγανιά ή μια φέτα ψωμί και είναι σούπερ. Λοιπόν, πήρα γιαουρτάκι γιατί θέλω να φτιάξω pancakes, αλλά έτσι κι αλλιώς το γιαουρτάκι και με λίγο μελάκι τρώγεται τέλεια, με λίγα φρούτα, με ό,τι θέλετε, με βρώμη, με ό,τι τραβεί η όρεξή σας. Λοιπόν, πήρα ένα χυμό πορτοκάλι. Πήρα αυτό εδώ για πρώτη φορά να το δοκιμάσω, το οποίο είναι αυτό το κλεκ που σας έχω πει, το χριστουγεννιάτικο ποτό που είναι κρασί σουηδικό, που το πίνουν ζεστό. Δεν έχω ξαναδοκιμάσει τέτοιο, είναι από λευκό κρασί. Θα το δω σήμερα και θα δούμε. Λοιπόν, 6 ρολά χαρτί τουαλέτας. Θα τα βάλω κάπως αλλιώς να φαίνονται όλα. Λοιπόν, πήρα ένα μικρό κομμάτι λάχανο, αυτό το κόκκινο λάχανο που λέμε, το οποίο είναι, πόσο να είναι τώρα αυτό, 401 γραμμάρια. Ορίστε. Πήρα μερικά καρότα. Τα τρώμε πολύ, η αλήθεια είναι τα καρότα. Πόσο είναι αυτά? 500 γραμμάρια. Ορίστε. Λοιπόν, πήρα αυτό εδώ, θυμαράκι, ξέρω. Πήραμε αυτά εδώ πέρα να τα δοκιμάσουμε, τα οποία δεν είναι σουηδικά, είναι, δεν ξέρω, φαίνονται σαν κριτσίνια, αλλά πρέπει να γλυκίζουν λιγάκι, είναι φαίνονται σαν αυτά που φτιάχνουν στο φούρνο στην Ελλάδα. Θα το δοκιμάσουμε και θα δούμε, πρώτη φορά τα παίρνουμε πάλι. Λοιπόν, πήραμε μοτσαρέλα, 125 γραμμάρια, όχι, 125 καθαρό βάρος, 200 γραμμάρια είναι όλο μαζί με το υγρό μέσα. Θέλουμε να φτιάξουμε πίτσα τώρα για βραδινό και εμείς δεν αγοράζουμε τις έτοιμες πίτσες, φτιάχνουμε δικές μας χειροποίητες. Με δικά μας υλικά τις γεμίζουμε με ό,τι θέλουμε, οπότε λίγη μοτσαρέλα πάνω θα ήταν αστέρι. Λοιπόν, 6 αυγουλάκια μεγάλα, εξάδα γιατί έχω κι άλλα, οπότε ήθελα απλά να συμπληρώσω. Μακαρόνια 1 κιλό, τα κλασικά πάστα, τα κλασικά μακαρόνια, εμείς πάστα τα λέμε εδώ, τέλος πάντων. Εδώ προσπαθώ να δω τώρα τι έχει, γιατί δεν θυμάμαι. Πήρα ένα πορτοκάλι γιατί θέλω να φτιάξω τα μελομακάρονα αύριο, πρώτο ο Θεός, να είμαστε καλά. Θα το βάλω εδώ πορτοκάλι, μου βλέπετε τη σακούλα. Λοιπόν, εδώ τι έχουμε τώρα, και άλλη σακούλα. Έχει μανιταράκια πλευρό τους. Τανταντανταν. Και την πίτσα πάλι. Πόσο είναι? Είναι 182 γραμμάρια. Οκ. Αυτό θα το βάλω έτσι να μην είναι χύμα. Λοιπόν, πήραμε εδώ πέρα μια μίξη αλαντικών, δεν το συνηθίζουμε, αλλά είπαμε να το δοκιμάσουμε για την πίτσα. Οπα, τα πέσω. Τσορίζο λέει, τσορίζο παμπλώνα, τσορίζο βέλα και σαλκίτσον. Δεν ξέρω, πήγαινα και ρεζίλι. Τέλος πάντων, 3 είδη σαλαμιών είναι, θα τα δούμε.
Τα έχουμε φάει, αλλά δεν ξέρω τις ονομασίες καθόλου. Τα έχουμε φάει σε άλλες, σε πίτσες που τρώμε απ' έξω. Λοιπόν, πήρα για να συμπληρώσω μία σαλτσούλα που είναι με, γιατί τη φτιάχνω εγώ τη σάλτσα για τις πίτσες, που είναι με κομματάκια μέσα, δεν είναι μόνο ζωμούς. Εδώ πήραμε τώρα αυτό εδώ, παγκάσιους. Νομίζω ότι το παγκάσιους είναι σαν το... Έλα ρίχτω. Δεν μου έρχεται. Μπακαλιάρο. Είναι φιλέτα. Πήραμε 2 τέτοια. Να τα φτιάξουμε στο φούρνο και με lime, πάνε απίστευτα. Για να δούμε τι άλλο έχουμε. Αυτά έχουμε. Και πήραμε επίσης και έτσι μερικά να τσιμπολογήσουμε. Πήραμε ένα πακέτο Pringles. Λοιπόν, εδώ θα σας πω κάτι. Παίζουν πάρα πολύ τα πατατάκια που είναι με sour cream και κρεμμύδι. Sour cream είναι ξινή κρέμα. Νομίζω, αν δεν κάνω λάθος. Λοιπόν, τα οποία είναι απίστευτα. Δυστυχώς δεν έχουμε πατατάκια με ρίγανη. Δεν παίζουνε. Υπάρχουν όμως πατατάκια με άνηθο. Τα οποία πάλι είναι πολύ ωραία. Δεν είχα φάει ποτέ μου. Εδώ πέρα το έχουμε συνηθίσει. Είναι πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, πήραμε και μερικά γαριδάκια. Ορίστε. Λοιπόν, και πήρα και αυτά που μου αρέσει με την ταινία το βράδυ καμιά φορά, αν αποφασίσουμε να μην διαβάσουμε, να τσιμπολογάω σποράκια. Μου αρέσουν πάρα πολύ. Προτιμώ χωρίς αλάτι, αν και μου αρέσουν με αλάτι περισσότερο, τα τρώω χωρίς αλάτι για να μην μου βουλώσει τις αρτηρίες και το πρωί δεν μπορώ να ξυπνήσω. Λοιπόν, αυτά πήραμε. Τα βλέπετε. Αυτά λοιπόν που πήραμε είχαν συνολικά σε ευρώ περίπου 65 ευρώ. Τόσο μας ήρθε. Αχ παιδάκια, ξέρετε τι ξέχασα, κρυβόταν πίσω από τη σακούλα. Πήραμε και 2 τέτοια deck βάσεις για 2 συσκευασίες που έχουν από 2 μέσα, δηλαδή 4 βάσεις για να φτιάξουμε τις πίτσες. Είναι ζυμαράκια που είναι βάση για πίτσες. Αυτά. Αύριο πρώτο ο Θεός θέλω να φτιάξω τα μελομακάρονα. Για να δούμε πώς θα βγουνε. Σήμερα λοιπόν πήγαμε σε μια περιοχή στο κέντρο του Γκέτεμποργκ που λέγεται Χάγκα. Είχε με αγορά, βέβαια η αλήθεια είναι ότι μας έβρεχε και δεν ήταν και οι καλύτερες συνθήκες, αλλά δεν είχε κρύο. Είχε όμως πάρα πολύ κόσμο. Πατής με πατώσε, δηλαδή τέτοιο πράγμα δεν υπήρχε. Στα νερά. Καλημέρα παιδιά, είναι η επόμενη μέρα. Δεν κατάφερα να βγάλω τον επίλογο του βίντεο χθες, γιατί δεν ξέρω, ήταν και λίγο αργά, το μωρό έκλαιγε, κάτσαμε να φάμε, ήμασταν λιγάκι, μας πήρανε τηλέφωνα οι συγγενείς μας, οπότε ήμασταν με το κινητό όλη την ώρα και δεν κατάφερα να βγάλω τη συνέχεια.
Εν πάση περιπτώσει, τι ήθελα να πω. Χθες πήγαμε λοιπόν σε αυτή την περιοχή που λέγεται Χάγκα. Εκεί ήταν το Γιουλμαρκνάτ, δηλαδή η χριστουγεννιάτικη αγορά, που ήταν, σκεφτείτε το, σαν πανηγύρι κάπως. Είχε έτσι πολλά προϊόντα που πουλούσαν στους πάγκους, είτε φαγητό, αλλά είναι χριστουγεννιάτικα, γιατί εδώ η αλήθεια είναι ότι έχουν πολλές χριστουγεννιάτικες λιχουδιές και δεν έχουν τους κουραμπιέδες και τα μελομακάρονά μας και τέτοια γλυκά, έχουν άλλα δικά τους. Τα φτιάχνουν και τα συσκευάζουν σε σακουλάκια και μπορεί να έχει, ας πούμε, ξηροκάρπια τα οποία είναι ζαχαρωμένα και δεν ξέρω εγώ τι. Τρώνε πάρα πολύ το μήλο, το καραμελωμένο και ρίχνουν από πάνω και μερικά τριμμένα αμύγδαλα και τέτοια, ή καρύδι. Έχουν πολλά ροφήματα δικά τους εδώ, ό,τι πρέπει, ζεστά ροφήματα, ό,τι πρέπει για το κρύο κιόλας. Λοιπόν, όπως πηγαίναμε λοιπόν στη Χάγκα εκεί στην αγορά, σας δείχνω και μερικά στιγμιότυπα. Δεν μπορούσα να τραβήξω και πολύ γιατί γινόταν ο χαμός, δεν χωράγαμε να περάσουμε. Σε κάποια φάση λοιπόν λέμε πάμε να προσπεράσουμε από το πεζοδρόμιο. Πάμε λοιπόν στο πεζοδρόμιο και πώς κολλάνε οι μούρες μας σε ένα μαγαζί. Κοιτάμε λοιπόν, και ήταν ένα μαγαζί με τουαλέτες και επίσημα φορέματα. Και μου λέει ο άντρας μου, δεν μπαίνουμε να ρίξουμε μια ματιά, γιατί έγραφε απ' έξω ότι έχει εκπτώσεις. Λέω πάμε να ρίξουμε μια ματιά. Εν τέλει κατέληξα να αγοράσω το φόρεμα που θα φορέσω στην βάφτιση του μωρού. Έχουμε ακόμα μήνες μπροστά μας, αλλά η αλήθεια είναι ότι βρήκα αυτό που ήθελα, αυτό που έψαχνα. Γιατί έχω ρίξει μια ματιά γύρω, η αλήθεια είναι, αλλά δεν έχω βρει αυτό που ήθελα. Και το βρήκα εκεί. Και πόσο μάλλον με έκπτωση, έτσι, δηλαδή είναι αυτό που λέμε ότι κάποια πράγματα γίνονται για κάποιο λόγο. Εγώ το πιστεύω πάρα πολύ αυτό. Όλα τα πράγματα στη ζωή μας γίνονται για κάποιο λόγο. Και γι' αυτό το λόγο, όταν κάτι δεν μας πάει όπως το θέλουμε, όπως το έχω σκεφτεί, όπως το έχω πλάσει μες στο κεφάλι μου, δεν απογοητεύομαι αν δεν γίνει, γιατί λέω για κάποιο λόγο δεν έγινε, θα γίνει κάτι άλλο όμως. Λοιπόν, ελπίζω να απολαύσατε το Supermarket Haul, να πήρατε καμιά ιδεούλα. Δεν πήρα και πολλά έτσι κρεατικά και ψαρικά, μόνο αυτά τα ψαράκια που πήρα, τους μπακαλιάρους. Η θερμοκρασία έχει ανέβει, έχουμε γύρω στους 2 βαθμούς, έχει ρίξει και βροχούλα, το χιόνι υποχωρεί. Θα σας κάνω ένα έτσι τσικ να δείτε πώς είναι έξω. Δεν είναι τόσο πολύ, πιο πολύ λάσπη θα το έλεγα. Δεν ξέρω κατά πόσο θα κρατήσει. Κάτι διάβασα στο ίντερνετ, συγγνώμη γιατί έβαλα να στηρίζετε λάθος. Λοιπόν, κάτι διάβασα στο ίντερνετ ότι η θερμοκρασία όλη την εβδομάδα θα είναι λίγο πιο αυξημένη, οπότε και θα βρέχει πολύ, οπότε πιστεύω ότι θα λιώσουν τα χιόνια για τα καλά. Συνήθως έτσι μας κάνει Νοέμβριο-Δεκέμβριο, δεν είναι τόσο χιονισμένα, δηλαδή μία το ρίχνει, μία το λιώνει, μία το ρίχνει, μία το λιώνει. Έχει σκαμπανεβάσματα. Το πραγματικό κρύο ξεκινάει από το Γενάρη, συνήθως, ειδικά Φλεβάρι, είναι αυτό που τσούζει, που λέμε Παναγία βοήθα. Σήμερα θέλω να πω ένα μεγάλο χρόνια πολλά στην ανιψιά μου, τη Βασιλική, που έχει τα γενέθλιά της και επίσης είναι και η νονά της πρώτης μου κόρης, της Κλεοπάτρας. Και ήθελα να πω κάτι σχετικά με αυτό, ότι το να είσαι νονά ή νονός είναι πολύ μεγάλη ευθύνη και είναι λειτουργήμα βασικά. Δημιουργείται ένας σύνδεσμος ιδιαίτερος. Λοιπόν, το να είσαι τυπικός και να στέλνεις ένα δωράκι του παιδιού Χριστούγεννα και Πάσχα σημαίνει ότι είσαι ευσυνείδητος. Όταν όμως στέλνεις ολόκληρες κούτες, δέματα από άλλη χώρα και όλο αυτό το πράγμα σου κοστίζει κάθε φορά.
και το ίδιο το δέμα, αλλά και η αποστολή του. Πολλές φορές μέσα στο χρόνο. Γιατί έτσι? Γιατί είναι τα γενέθλιά του, γιατί είναι η γιορτή του, γιατί είναι Χριστούγεννα, γιατί είναι Πάσχα, γιατί... ήθελα να σας πω μια καλημέρα φάση. Λοιπόν, όταν στείλεις λοιπόν ολόκληρη κούτα με πράγματα και για το παιδί και για εμάς, αυτό δεν είναι ευσυνειδησία. Αυτό είναι αγάπη. Και πραγματικά θέλω να το πω αυτό σε όλο τον κόσμο. Ότι δεν έχει σημασία η αξία του δώρου. Ο καθένας ό,τι μπορεί κάνει. Το θέμα είναι το ενδιαφέρον που δείχνεις στο παιδί που έχεις βαφτίσει και στην κάθε οικογένεια, αν φυσικά το νιώθεις να το κάνεις αυτό. Λοιπόν, δεν ξέρω τι να πω. Ένα τεράστιο ευχαριστώ που το χρωστάω και πραγματικά πρέπει να το πω αυτό και στο κανάλι μου, γιατί νιώθω πάρα πολύ ευλογημένη και χαρούμενη. Ήμουν από τις τυχερές που η νονά μου πάντα με θυμόταν και πάντα ήταν πολύ τυπική και πολύ σωστή σε όλα της και ακόμα είναι στήριγμά μου και την αγαπώ πάρα πολύ. Αλλά ακούω ανθρώπους γύρω μου που δεν θυμούνται καν την νονά τους ή τον νονό τους. Είτε αυτό το επέλεξε ο νονός ή η νονά, σε καμία περίπτωση το παιδί φυσικά, είτε το επέλεξαν οι γονείς. Λοιπόν, το οποίο το βρίσκω μέγα λάθος, γιατί γίνεσαι πνευματικός γονιός, άρα δεν γίνεται να σπάσει αυτή η αλυσίδα, αυτός ο δεσμός. Είναι σαν, πώς να το πω, είτε αν το διαλέγει ο νονός ή η νονά να ξεκολλήσει, να φύγει, να αποχωρήσει, είναι σαν να παρατάς το ίδιο στο παιδί. Αν το έχουν επιλέξει οι γονείς του παιδιού, τότε έχουν εκβιάσει έναν αποχωρισμό οικογένειας, κατά τη γνώμη μου. Λοιπόν, και γι' αυτό το λόγο όταν κάποιος μπαίνει σε αυτή τη διαδικασία, πρέπει να το σκεφτεί πάρα πολύ καλά και να είναι πολύ τυπικός, γιατί αυτό το παιδί δεν είναι ότι περιμένει κάποιο δώρο από σένα, είναι ότι περιμένει να νιώσει αγάπη. Στα παιδιά δεν τους νοιάζει, εγώ αυτό έχω καταλάβει από το παιδί μου, ότι δεν τη νοιάζει το πόσο ακριβό θα είναι ένα δώρο. Το θέμα είναι ότι κάτι έστειλε η νονά και αυτό την ενδιαφέρει. Πόσο μάλλον όταν είσαι σε μεγάλη απόσταση, αυτό πρέπει να γίνεται τακτικά, αν όχι τακτικά τέλος πάντων τα τυπικά Χριστούγεννα Πάσχα, για να μπορεί το παιδί να σε θυμάται κιόλας. Δηλαδή και εγώ που έχω ανήψια στην Ελλάδα, θα στείλω ένα δωράκι, γιατί αυτά τα ανήψια για να με θυμούνται, δεν γίνεται, είναι μικρά παιδιά, πρέπει να σε συνδέσουν με κάτι, με κάποιο παιχνίδι τους, με κάποιο δώρο τους, με κάποιο ρουχαλάκι, με κάτι που τους πήρες και να λένε «Α, αυτό μου το πήρε η θεία μου». Δική μου γνώμη, έτσι. Τώρα ο καθένας μπορεί να κάνει ό,τι θέλει βέβαια. Απλά θεωρώ ότι αυτό είναι σωστό. Έτσι το βίωσα, έτσι το βιώνω και είμαι πάρα πολύ χαρούμενη γι' αυτό, γιατί μπορώ να δω πόσο σημαντικό είναι. Και μιλώντας με ανθρώπους που δεν το έζησαν και δεν το χάρηκαν αυτό, το λένε με μία πίκρα και με ένα παράπονο που σαν παιδάκια δεν το ένιωσαν όλο αυτό που εισέπραξα εγώ από τη δική μου νονά, ας πούμε. Οπότε δεν νομίζω ότι πέφτω έξω σε αυτό που λέω. Λοιπόν, ξέφυγα τελείως από το θέμα, δεν πειράζει. Έρχεται καινούριο βιντεάκι, θα σας δείξω συνταγή μελομακάρονα. Τα μελομακάρονα είναι λίγο πιο δύσκολα από τους κουραμπιέδες, αλλά σίγουρα αξίζει τον κόπο γιατί είναι πεντανόστιμα. Θα κάνω την πιο απλή εκτέλεση, αλλά και πιο νόστιμη που ξέρω. Και θα έρθει σύντομα. Σήμερα θα ξεκινήσω να φτιάχνω τα μελομακάρονα και πιστεύω μέχρι αύριο θα σας το έχω στείλει, θα σας το έχω ανεβάσει το βίντεο. Ευχαριστώ που με παρακολουθείτε. Να έχετε μια πολύ όμορφη μέρα, να περνάτε καλά και φιλάκια πολλά. Γεια σας! Baby, did you know